δυο κάτω, δυο κάτω, δυο κάτω. Δυο κάτω. Όσο κι αν δεν ήθελα να πάω στο στρατό, μου στείλαν τηλεγράφημα να παρουσιαστώ. Στο θάλαμο με βάλανε μαζί με έναν λοχεία που στη Σκοπιά με τάραξε και στην Αγκαρία. Μέσα στο στρατόπεδο με βάλανε και εμένα, με ντύσαν στο χακί, μου κόψαν τα φτερά μου και έξω από την πύλη άφησα την μαγιά μου. Μέσα στο στρατόπεδο με βάλανε και εμένα, με ντύσαν στο χακί, μου κόψαν τα φτερά μου και έξω από την πύλη άφησα την μαγιά μου. Ρήμαξαν στο νούμερο το γερμανικό και 10 μέρες έφαγα απαξιωματικό. Στο κάψιμι μαλώναμε με τις παλιόσυρες. Οι μέρες που περάσαμε ήταν οι πιο σκληρές. Μέσα στο στρατόπεδο με βάλανε και εμένα, με ντύσαν στο χακί, μου κόψαν τα φτερά μου και έξω από την πύλη άφησα την μαγιά μου. Μέσα στο στρατόπεδο με βάλανε και εμένα, με ντύσαν στο χακί, μου κόψαν τα φτερά μου και έξω από την πύλη